Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Τι να κάνουμε, κάναμε και λάθη πραγματικά, αλλά είναι αναπόφευκτο αυτό. Απόψε είναι Δευτέρα, 4 Νοεμβρίου του 2024 και όχι Δεκεμβρίου που είπα χθες, 3 Δεκεμβρίου. Ζητώ συγγνώμη, κάνουμε λάθη. Τι να κάνουμε όταν έχεις τόσα πολλά στο κεφάλι σου. Απλά όσοι έχουν κάνει τέτοια δημοσιογραφική δουλειά που δεν είναι απλά δημοσιογραφική, αντιλαμβάνονται ότι υπάρχουν πολλά στο μυαλό, οπότε τέτοια λάθη, εκτός και αν έχει αρχίσει ήδη κάποια διαδικασία που θα αρχίζει στους ηλικιωμένους. Τι να κάνουμε, και αυτά θα τα υποδεχθούμε αν έρθουν. Λοιπόν, σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα για μας. Όταν μπήκα στην Ευελπίδων πρωτοετής, παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο οι παραστάσεις που έχεις σε αυτή την ηλικία. Ήμουν στη μετεφηβική ηλικία. Είχαμε αρχηγό της σχολής Ευελπίδων της 4ης τάξης, τον Σταύρο Κουτρή, και ένας επιλογίας ήταν ο Μιχαήλ Κωσταράκος. Και ξέρετε, οι άνθρωποι το ποιόν τους το δείχνουν μέσα στη σχολή, που είναι μια διαδικασία συνεχών δοκιμασιών, και σε αυτές τις δοκιμασίες δοκιμάζεσαι, κρίνεσαι, άρχιστε μαθών, άρχινε πιστήσει. Για να μάθεις να διοικείς πρέπει να μάθεις να διοικείσαι. Εκεί λοιπόν είχα διακρίνει έναν άνθρωπο σοβαρό, φιλόπατρη, τον Μιχάλη Κωσταράκο. Στη συνέχεια τον είδαμε στις ένοπλες δυνάμεις και στο στρατό, αρχηγός Γενικού Επιτελείου Στρατού, μετά ήταν αρχηγός ΓΕΘΑ, μετά ήταν σε κορυφαία στρατιωτική θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχαμε μαζί μία σχέση, τώρα δεν χρειάζεται να πούμε και περισσότερα, που σχετίζεται με τον επιχειρησιακό σχεδιασμό της χώρας, πώς θα γίνει πιο αποτελεσματικός, και ετοιμάζαμε μία εκδήλωση εδώ μαζί. Του είχαμε εκδώσει το εισιτήριο εμείς στο αεροπορικό, και ενώ ήταν να επιβιβαστεί, είπε ότι πήρα μόλις τα αποτελέσματα, έχω ένα πρόβλημα υγείας, λυπάμαι, δεν μπορώ να έρθω. Κάναμε την εκδήλωση χωρίς να είναι παρόν. Και έκτοτε άρχισε η αντίστροφη μέτρηση που τον οδήγησε στο απευταίο. Ήταν μια απώλεια, είναι μια απώλεια ο θάνατος του Μιχάλη Κωσταράκου, του στρατηγού Μιχάλη Κωσταράκου. Κάποια στιγμή λοιπόν έρχεται ένας μικρότερος από μένα αξιωματικός, στρατηγός εν αποστρατεία, ο κύριος Πιτσόλης, ο οποίος μου είπε ότι του είχα εκδώσει ένα βιβλίο του κύριου Πιτσόλη εδώ. Μου είπε ότι συνεργαζόταν με τον κύριο Κωσταράκο. Ο κύριος Κωσταράκος προσπαθούσε μέσα από συλλογή μολυβαίνων στρατιωτών να περιγράψει εναλλακτικά την πολεμική ιστορία της ανθρωπότητας. Και είχε αρκετά, πάνω από 1500 και παραπάνω στρατιωτάκια, από τότε που εμφανίστηκε ομοιόμορφα ο στρατός μέχρι σήμερα. Και έπρεπε αυτά να γίνουν ένα βιβλίο. Είχε κάνει κάποια εργασία ο κύριος Κωσταράκος και τελικώς την εργασία αυτή ανέλαβε να την ολοκληρώσει ο κύριος Πιτσόλης. Σήμερα παραλάβαμε αυτό το βιβλίο. Είναι ένα ογκώδες βιβλίο, πανώδετο, για να τιμήσουμε τον εδώ Μιχάλης Κωσταράκος, η παγκόσμια ιστορία μέσα από τα μολυβένια στρατιωτάκια. Επιμέλεια Νικόλαος Πιτσόλης, αντιστράτηγος εν αποστρατεία, επίτιμος διευθυντής Ζήτα κλάδου του ΓΕΘΑ. Αυτό είναι το βιβλίο. Έχει και ομιλών μία τον πρόλογο ως εκδότης, ένα πρόλογο ως εκδότης. Να σας πω μόνο ότι πρόκειται για ένα βιβλίο 706 σελίδων. Είναι τεράστιο βιβλίο, κυκλοφόρησε σήμερα, και την Παρασκευή καταρχάς θα σταλεί σε ανθρώπους και σε επίτιμους αρχηγούς και στην ηγεσία. Θα το στείλουμε, από αύριο θα αρχίσει η αποστολή του, και
έχουμε την παρουσίασή του το Σάββατο 9 Νοεμβρίου, το προσεχές Σάββατο στη Θεσσαλονίκη. Η Κατερίνα Γουρού Κωσταράκου, ο αντιστράτηγος εν αποστρατεία Πιτσόλης, Νικόλαος Πιτσόλης, επίτιμος διευθυντής Ζ κλάδου του ΓΕΘΑ και οι εκδόσεις Συμφογνώμων, σας προσκαλούν στην παρουσίαση του βιβλίου του αείμνηστου στρατηγού Μιχάλη Κωσταράκου, «Η παγκόσμια ιστορία μέσα από μολυβένα στρατιωτάκια», το Σάββατο 9 Νοεμβρίου 2024 και ώρα 19:30 στην αίθουσα εκδηλώσεων της Λέσχης Αξιωματικών Φρουράς Θεσσαλονίκης, Εθνικής Αμήνης 1, Θεσσαλονίκη, απέναντι από το Λευκό Πύργο. Θα μιλήσουν για το βιβλίο οι Κωνσταντίνος Λαμπρόπουλος, ανώτερος στρατηγικός αναλυτής του Κέντρου Ασφάλειας της Γενέβης, Βασίλειος Νικόλτσιος, συνταγματάρχης εν αποστρατεία, φαρμακοποιός, ειδικός σύμβουλος του Πολεμικού Μουσείου, Νικόλαος Πιτσόλης, αντιστράτηγος εν αποστρατεία, επίτιμος διευθυντής του Ζ κλάδου του ΓΕΘΑ και ο εκδότης, εγώ δηλαδή. Προλογίζει και συντονίζει την παρουσίαση ο Σωτήρης Κυριακίδης, δημοσιογράφος του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων. Η παρουσία σας θα μας τιμήσει ιδιαιτέρως. Άρα όσοι θέλετε να τιμήσετε με την παρουσία σας, όχι εμάς και την εκδήλωση, τον Κωσταράκο, τον στρατηγό Κωσταράκο, σας περιμένουμε στις 7:30 ώρα το Σάββατο στη Λέσχη Αξιωματικών Φρουράς Θεσσαλονίκης. Αυτά για τον στρατηγό Κωσταράκο, τον αείμνηστο στρατηγό Κωσταράκο. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω δημοσίως τον στρατηγό Πιτσόλη, αλλά και εδώ την υπεύθυνη των εκδόσεων του εκδοτικού οίκου, την κυρία Σοφία Κεσίδου, γιατί από τον Μάιο δουλεύουν εργοδός πάνω σε αυτή την έκδοση, δύσκολη έκδοση, πολλές φωτογραφίες και τελικά ολοκληρώθηκε και νομίζω ότι έγινε κάτι για το οποίο ο Μιχάλης Κωσταράκος από εκεί που είναι θα μας δηλώνει την ευαρέσκειά του πραγματικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε το δεύτερο θέμα μας, τα θέματα που αφορούν την Ελλάδα, την πατρίδα μας. Υπάρχουν αναταράξεις από την παρουσία του Έντι Ράμα στην Θεσσαλονίκη, ο οποίος εξ όσων πληροφορούμε θα το επαναλάβει το εγχείρημά του και στην Κρήτη. Δηλαδή, ακούστε τι γίνεται. Ενώ υπάρχει ένα σχέδιο αφελληνισμού της Βορείου Ηπείρου, την οποία τη θεωρεί και ότι δεν υπάρχει, λέει, πέθανε η Βόρειος Ηπείρος, ενώ το αλβανικό κράτος ακολουθεί μια πολιτική αφελληνισμού αποδυνάμωσης, λαιλατούν περιουσίες τεράστιας αξίας των Ελλήνων στη Χιμάρα, στο θαλάσσιο μέτωπο, αφήνουν αυτές που είναι για τα πρόβατα και για τους βοσκούς. Αυτοί σου λέει κάποια μέρα θα τελειώσουν κι αυτοί. Άρα, ενώ ακολουθούν πιστά μια πολιτική αφελληνισμού της Βορείου Ηπείρου, έρχεται εδώ ο Ράμα και με μια ρητορική, σας είπα, η ομιλία του, με εξαίρεση τα της Βορείου Ηπείρου, η ομιλία του είχε και θετικά μηνύματα, έτσι. Όμως αυτά είναι εκ του ασφαλούς και είναι ρητορική. Στην πράξη δεν είναι έτσι. Στην πράξη είπαμε τι γίνεται. Και σαν να μην έφτανε αυτό, μου λένε από εκεί, από τη Βόρειο Ηπείρο, ότι ακόμα και στα σχολεία και στα βιβλία της γεωγραφίας, θα δείτε μετά απόσπασμα, ότι εκεί, ενώ αρνείται την Βόρειο Ηπείρο, που είναι ένας ιστορικός όρος χιλιετιών, άλλωστε δεν χρειάζεται να το πω εγώ, οι ανασκαφές τι λένε εκεί. Τι λένε οι ανασκαφές εκεί. Δεν υπήρχε, η Αλβανία δεν υπήρχε ως όρος πριν το 14. Είχαν άλλα ονόματα οι άνθρωποι, αλλά ως όρος δεν υπήρχε. Δημιουργήθηκε, είναι δημιούργημα της Ιταλίας, της Γαλλίας και των άλλων δυνάμεων. Διότι ήθελαν να περιορίσουν και την Ελλάδα και τη Σερβία και δημιούργησαν την Αλβανία. Εντάξει, ο γέγονεν γέγονεν. Αλλά δεν μπορεί να μας λέει ότι δεν υπάρχει Βόρειος Ηπείρος, αλλά υπάρχει τσαμουριά στα βιβλία. Ποια τσαμουριά, τι σημαίνει τσαμουριά. Τσαμουριά σημαίνει τσάμις, προέρχεται από το Θίαμις, από τον ποτάμο Θίαμι. Τι σημαίνει τσάμιδες και τσαμουριά και από πού και ως πού. Έλληνες που εξισλαμίστηκαν ήταν οι τσάμιδες και
ο Αργύρης από το Βερμόντ μου έδωσε την ιστορία του χωριού του και τις οικογένειες που εξισλαμίστηκαν και παρουσιάστηκαν ως τσάμιδες. Αργύρη. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει το Υπουργείο Εξωτερικών καταρχάς για την αναφορά στη Βόρειο Ήπειρο. Διπλωματικές πηγές, δεν έχουμε δήλωση από ό,τι ξέρω. Η ιστορία δεν παραγράφεται και διατηρεί ζωντανό το αίτημα για πλήρη σεβασμό εκ μέρους της Αλβανίας των δικαιωμάτων της ελληνικής εθνικής μειονότητας. Αυτό συνιστά ρητή προϋπόθεση της ενταξιακής πορείας της Αλβανίας, σύμφωνα με την ομόφωνη θέση των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης της 11 Οκτωβρίου 2024, τότε που ανάψαμε το πρώτο φως. Εμείς πρώτα λέμε πέρνα και μετά λέμε άμα θέλεις κάνει και αυτό. Ενώ αυτά έπρεπε να είναι προϋποθέσεις. Τώρα, να δούμε την πλήρη μετάφραση όπως μεταδίδεται από αλβανικά μέσα, τι είπε στη Θεσσαλονίκη. Μεταξύ άλλων, οργανώθηκε μία διαμαρτυρία με γελία φυλάδια εμπνευσμένα από τους λεγόμενους βορειοϊπηρώτες και μόνο ήκτο μου δημιουργούν. Δηλαδή, συγγνώμη, γιατί λεγόμενοι βορειοϊπηρώτες? Δεν είναι βορειοϊπηρώτες. Το βορειοϊπηρώτες είναι ένας νεκρός όρος, με τον καιρό έχει πεθάνει. Δέχεται ότι υπήρχε, έχει πεθάνει γιατί τον σκοτώσατε εσείς. Πρώτα ο Χότζας και μετά όλοι οι υπόλοιποι, η πολιτική του αλβανικού κράτους. Και έχει πεθάνει μαζί με κάθε όνειρο των ατόμων που προσπαθούν να το γελιοποιήσουν. Όποιος χρησιμοποιεί αυτόν τον όρο, όταν μιλάει για τον νότο της Αλβανίας, δείχνει να μην θέλει να ζήσει τον 21ο αιώνα. Είναι απολιθώματα και κρίμα. Τώρα κοιτάξτε ποιος μας τα λέει αυτά. Μέσα στην Ελλάδα και κάποιοι χειροκροτούσαν. Και ρωτώ, ή έγραψε κάποιος, όταν έκανε αντίστοιχη ομιλία για Αλβανούς στην Αμερική, είχαν μισές αλβανικές σημαίες και μισές αμερικάνικες. Εδώ δεν υπήρχε μία ελληνική σημαία. Να το ξαναπώ, όταν είναι στην Αμερική οι Αλβανοί έχουν και την αμερικάνικη και την αλβανική. Όταν είναι στην Ελλάδα, που ήταν η πρώτη χώρα και τότε δεν είχαμε ανάγκη από εργατικά χέρια, ανοίξαμε διότι είδαμε έναν λαό, να μην σας πω πως ήταν. Έναν λαό να μην σας πω πως ήταν, που έβγαινε από τα κάτεργα. Ήρθαν στην Ελλάδα, δούλεψαν οι άνθρωποι, αλλά οι Ιταλοί τους φόρτωναν στα καράβια και τους γύρναγαν πίσω. Μόνον η Ελλάδα τους δέχθηκε. Και αντί να σηκώνουν έστω και για ξεκάρφωμα, βρε αδερφέ, την ελληνική και την αλβανική σημαία, μόνο αλβανικές σημαίες. Οι κάμερες έγραφαν εκεί. Εάν λοιπόν οι αρχές του κράτους, εκεί στο ξενοδοχείο, πάρουν αυτούς οι οποίοι χειροκροτούσαν την άρνηση των βορειοϊπηρετών και τους πούνε, έλα εδώ, είσαι στην Ελλάδα και τι κάνεις? Χειροκροτείς την ανθελληνική προπαγάνδα του πρωθυπουργού σου? Εντάξει, καταγράφεται αυτό, την επόμενη φορά φεύγα. Φεύγα, πάνε να βρεις να ζήσεις καλύτερα, αφού συμπεριφέρεσαι εχθρικά, γιατί αυτά είναι εχθρική συμπεριφορά απέναντι στην Ελλάδα. Παρακάτω είπε, δεν είναι λόγος αυτός να καλλιεργούμε αρνητικά συναισθήματα απέναντι στην Ελλάδα, το ότι υπάρχουν βορειοϊπηρώτες, γιατί γιοχάριζαν μέσα. Η Ελλάδα είναι ένας απαραίτητος εταίρος που μαζί με την Ιταλία και την Τουρκία σχηματίζει ένα στρατηγικό τρίγωνο στην εξωτερική μας πολιτική. Ο ελληνικός λαός μας έχει βοηθήσει, ήταν δίπλα μας, τον αγαπάμε και τον σεβόμαστε. Αυτά που έχουμε ακούσει για τη Βόρεια Ήπειρο έγιναν πριν από αιώνες. Είμαστε στον 21ο αιώνα και δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε πλέον με αυτά. Και μου λέει ένας φίλος τώρα από τη Βόρεια Ήπειρο. Μιλάει και ο Έντι Ράμα που στη Β' Λυκείου μαθαίνουν για την τζαμουριά, για τα πατρόα εδάφη που τα έχουν οι άλλες χώρες και η Ελλάδα και φανατίζονται όλοι από το σχολείο. Μιλάει ο Ράμα που τους εθνικιστές τους έχει σε σημαντικές θέσεις, όπως τον ακραίο Μπίντο στο αρχείο του αλβανικού κράτους και χαϊδεύει όσους παίρνουν μίσος εναντίον των Ελλήνων και της Ελλάδας. Άλλο προσωπείο εδώ, άλλο στα τύρανα. Να μην ξεχάσει ο ανιστόρητος ότι η Βόρειος Ήπειρος είναι αναγνωρισμένη από την κυβέρνηση της Αλβανίας με το πρωτόκολλο της Κέρκυρας. Ενώ η τσαμουριά υπάρχει μόνο σε επίπεδο αλβανικού μύθου. Οι φωτογραφίες, μας δείχνουν τις φωτογραφίες,
από το βιβλίο της γεωγραφίας της Β' Λυκείου, αν και έχουν γίνει συμφωνίες μεταξύ των δύο χωρών για αλλαγές. Συνεχίζει να υπάρχει αυτό. Η Ελλάδα εξαφάνισε τη Βόρεια Ήπειρο από τα βιβλία και την πολιτική ζωή. Η Αλβανία συνεχίζει να φανατίζει και να εμπνέει μίσος. Λοιπόν, τώρα, αυτά που συμβαίνουν μπορούν να χαρακτηριστούν μόνο ως πολιτικοδιπλωματική αφέλεια της Ελλάδας. Δηλαδή, σας είπα τη θέση μου, η Ελλάδα πρέπει να έχει στρατηγική σχέση με την Αλβανία. Έχω πει ότι δεν ξέρουμε άμα διαλυθεί αυτό το πράγμα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση και πρέπει να πάμε κάπου να κουμπίσουμε. Η άποψή μου για τη γειτονιά μας είναι οι μόνες χώρες που μπορούμε να κουμπίσουμε είναι οι εξής δύο, η Ιταλία και η Αλβανία. Όσο και αν φαίνεται ότι υπάρχουν προβλήματα, δεν έχει σημασία, υπάρχουν και κοινά συμφέροντα, αρκεί να τα αναδείξει κανείς. Μπορούμε να πάμε μέχρι και σε συνομοσπονδία, επαναλαμβάνω. Αυτή είναι η άποψή μου. Όμως η πολιτικοδιπλωματική αφέλεια δεν συγχωρείται. Δηλαδή, ερωτώ γιατί η Ελλάδα δεν είχε μια στρατηγική και όταν μιλούσαν όλοι για την ευρωπαϊκή προοπτική των Δυτικών Βαλκανίων, εντάξει την πατήσαμε με τα Σκόπια, νίκησαν οι Σκοπιανοί, να έχουμε ειδοποιήσει τους με ένα υπόμνημα τους 26 ότι για να μπει η Αλβανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να γίνουν τα εξής. Πρώτον, να υπογράψει το συνυποσχετικό για παραπομπή είτε στο Λουξεμβούργο όπως λέει ο Γεώργιος Ανθρακεύς, αυτό αφού είναι χώρα συνδεδεμένη, έχει υπογράψει ότι δέχεται το ευρωπαϊκό δίκαιο, είτε στο δικαστήριο του Λουξεμβούργου είτε στην Χάγη τέλος πάντων. Να βγει η απόφαση, να περάσει η συμφωνία από όπου πρέπει για να μην μπορούν να την ακυρώσουν όπως έκαναν την προηγούμενη όταν τους δώσαμε το πράσινο φως να μπουν στο ΝΑΤΟ. Στη συνέχεια να βγει κτηματολόγιο με το οποίο διασφαλίζεται η περιουσία των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου και τρίτον να διασφαλιστούν τα ανθρώπινα δικαιώματα και το κράτος δικαίου όλων των Αλβανών και των Ελλήνων φυσικά. Τα πήραμε αυτά. Έλα να σε πάρω από το χέρι να σε πάω στο κέντρο των Βρυξελών. Θα είμαι ο βασικός σου υποστηρικτής. Όταν δεν τα κάνεις αυτά, συμβαίνουν αυτά που είδαμε στη Θεσσαλονίκη, θα δούμε και στην Κρήτη. Και να δούμε και στο μέλλον τι μπορεί να συμβεί. Πού ξέρεις τι σχεδιάζουν αυτοί. Τώρα, έρχεται ο Φιντάν, είπαμε στις 6 του μηνός, σήμερα είναι 4, Δευτέρα. Τρίτη, Τετάρτη. Έτσι δεν είναι? Στις 8 του μηνός. Πέμπτη Παρασκευή, θα είναι εδώ. Θα μείνει 6 ώρες, θα τον προετοιμαστούμε, διαβάζω εδώ στο βήμα, ένα ειδικό σφιχτό πρόγραμμα, όμοιο με αυτά που ετοιμάζονται σε υπουργούς εξωτερικών χωρών που δεν ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα, θα υψωθεί στο Υπουργείο Εξωτερικών η τουρκική σημαία, τιμή Σένεκεν, ανάμεσα στην ελληνική και τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτά προβλέπει το πρωτόκολλο. Θα γίνει πρώτα συνάντηση μεταξύ των δύο, Γεραπετρίτη και Φιντάν, και μετά θα γίνει διευρυμένη συνάντηση. Σε αυτή τη συνάντηση μεταξύ των δύο αναμένεται να συμφωνήσουν ότι διαφωνούν σε θέματα εθνικής κυριαρχίας, τα οποία η Ελλάδα η ελληνική πλευρά δεν πρόκειται να τα συζητήσει, όμως θα δουν την προετοιμασία του Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας που θα γίνει στην Άγκυρα το 2025. Μετά έχουμε τις διευρυμένες συνομιλίες. Θα συμμετάσχει και η Υφυπουργός, η κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, οι πρέσβεις των δύο χωρών, οι διευθυντές των αρμοδίων διευθύνσεων των δύο Υπουργείων και οι συνεργάτες των Υπουργών. Εκεί θα συζητηθεί το θέμα της προόδου, της υλοποίησης 15 συμφωνιών που έχει υπογράψει η Ελλάδα με την Τουρκία, που αφορούν τον τουρισμό, την ενέργεια, το εμπόριο, την έρευνα, την παιδεία, τις μεταφορές. Και αυτά έχουν αρχίσει και θα κλείσει όλη η ιστορία με ένα γεύμα που θα παραθέσει ο Γεραπετρίτης εκεί στο ΙΠΕΞ, στον Φιντάν. Υπάρχει όμως και ένα άλλο θέμα. Από το 2005 ο Κώστας Καραμανλής είχε συμφωνήσει τότε με τον Ερντογάν να γίνει δεύτερη γέφυρα στον Εύρο που θα ενώνει, θα αφήσουμε στην άκρη την υφιστάμενη και θα είναι μια δεύτερη που θα έχει 4 λωρίδες κυκλοφορίας, ξέρω εγώ, και θα είναι πιο εύκολη η πρόσβαση και από την Ελλάδα στην Τουρκία και το αντίθετο. Και εκεί
διαβάζω ότι σε αυτό οι Τούρκοι έχουν κάνει, λέει, τη δικιά τους πλευρά, μένει εμείς να την κάνουμε, να το ολοκληρώσουμε τη δική μας πλευρά. Έχει αποφασίσει η Ελλάδα να χρηματοδοτήσει το έργο και, προσέξτε, η πρώτη εικόνα που αντιμετωπίζει σε μια χώρα είναι εξαιρετικής σημασίας. Εκεί δείχνει το κράτος πόσο σέβεται τον εαυτό του και τι εικόνα θέλει να δείξει. Αν είναι σύγχρονο, άμα είναι ισχυρό. Εάν μπείτε από την Τουρκία, εκεί από τα Ήψαλα στους κήπους, εκεί θα δείτε αυτό που σας λέω. Τι εντύπωση προκαλεί η χώρα την οποία εγκαταλείπεις και τι εντύπωση προκαλεί η χώρα στην οποία εισέρχεσαι. Μιλάμε για συνθήκες δεκαετίας του 50. Εγκαταστάσεις στο τελωνείο κτλ. Λένε λοιπόν ότι θα γίνει υπερσύγχρονος τελωνείο, υπερσύγχρονη είσοδος στη χώρα. Ας ελπίσουμε ότι επιτέλους, να σας πω τι έπρεπε να κάνει ένας πρωθυπουργός μόλις αναλάβει. Να στείλει τους συμβούλους του και να του φέρουν βίντεο, όχι λόγια, βίντεο, πώς είναι η χώρα σε όλες τις πύλες της Ελλάδας, πώς είναι η χώρα από την οποία έρχεται και πώς είναι η δική μας είσοδος. Και με βάση αυτό να βγάλει συμπέρασμα σε ποια χώρα καλείται να κυβερνήσει. Δεν θα είναι καλά τα συναισθήματά του. Σας το λέω αυτό. Καλοδεχούμενη η... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Πήγε ο Έλληνας Υπουργός Εθνικής Αμήνης, ο κύριος Δένδιας, πήγε στο Τζιμπουτί. Το Τζιμπουτί είναι μια μικρή χώρα, μάλιστα πηγαίνει εκεί ο Φιντάν νομίζω σήμερα. Νομίζω σήμερα πάει εκεί, κάτι τέτοιο διάβασα στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Πήγε εκεί λοιπόν ο κύριος Δένδιας. Γιατί? Διότι η Ελλάδα έχει τη διοίκηση, τη χερσαία διοίκηση της επιχείρησης Ασπίδες στην Ερυθρά Θάλασσα. Τώρα ανέλαβε και την ενπλό διοίκηση. Για να δούμε τι είπε, έδωσε κάποια μηνύματα εκεί. Σημαντική στιγμή η χθεσινή για τη χώρα, είπε ο Δένδιας, σημαντική στιγμή η χθεσινή για τη χώρα μας αφού ανέλαβε στο Τζιμπουτί και την εμπλό διοίκηση της επιχείρησης Ασπίδες. Η παρουσία μας εδώ σήμερα είναι τεράστια σημασία, είπε ο Δένδιας. Όχι μόνο για την υπεράσπιση των κοινών μας αξιών, αλλά και για τον ισχυρό συμβολισμό που ενσωματώνει αυτή η κίνηση. Αποδεικνύει τι μπορεί να πετύχει η Ευρώπη όταν αντιμετωπίζουμε κοινές προκλήσεις με αλληλεγγύη, ενότητα και ακλόνητη αποφασιστικότητα. Είναι μια στιγμή που επιβεβαιώνει το ρόλο που θέλει να παίξει η πατρίδα μας. Το ρόλο που θέλει να παίξει στη διασφάλιση της ασφάλειας της ναυσιπλοείας και τη διασφάλιση της στήριξης των αρχών του διεθνούς δικαίου και ιδίως του διεθνούς δικαίου της θάλασσας. Δεν χρειάζεται να εξηγήσω. Καταλαβαίνετε η κάθε μία και ο καθένας από εσάς πόσο σημαντικό είναι αυτό για την πατρίδα μας, είπε ο Δένδιας. Τώρα, η τελετή έγινε επί του Ιταλικού αντιτορπιλικού Αντρέα Ντόρια. Η σημαία της επιχείρησης παραδόθηκε από τον Ιταλό υποναύραρχο Μάσιμο Μπόνου στον Έλληνα αρχιπλήρχο Κωνσταντίνο Πιτικάκη του πολεμικού ναυτικού. Είναι μια σημαντική στιγμή. Εμείς ένα πράγμα έχουμε να πούμε. Μακάρι να πετύχει και η εν ξηρά και η εν πλώ εν θαλάσσι ελληνική διοίκηση αυτής της ευρωπαϊκής επιχείρησης στην Ερυθρά Θάλασσα. Λοιπόν, η τουρκική κυβέρνηση καταρχάς έδωσε εντολή οι απεσταλμένοι του πρακτορείου Ανατολή και οι Τούρκοι δημοσιογράφοι που είναι διαπιστευμένοι στην Ουάσιγκτον να μην παραστούν στην επίσκεψη του Νίκου Χριστοδουλίδη στο Λευκό Οίκο. Σου λέει, αν η πραγματικότητα δεν μας αρέσει, αγνοούμε την πραγματικότητα. Δεν έστειλαν. Και δεν έγραψαν πολλά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Τουρκία. Και δεν έγραψαν πολλά για διάφορους λόγους, ο κυριότερος των οποίων πιστεύω ότι είναι για να μην δείξει ο Ερντογάν την αποτυχία της δικής του πολιτικής. Ότι η κλίση, η πρόσκληση και η παρουσία του Χριστοδουλίδη εκεί είναι αποτέλεσμα προϊόν της δικής του πολιτικής. Όπου οι ΗΠΑ θέλουν κάποιον να τους εξυπηρετεί για τα συμφέροντά τους στην περιοχή, δεν το κάνει η Τουρκία, βρήκαν την Κυπριακή Δημοκρατία. Και το κάνουν με τρόπο που να πουνάει την Τουρκία.
Τώρα, αν βγει κάποιος να μου πει καλά και τι είναι η Κύπρος, έτσι είναι τα κράτη. Εάν η Κύπρος είναι αφελής και εξυπηρετεί στα συμφέροντα των ΗΠΑ χωρίς αντάλλαγμα, δεν έχω να πω τίποτα. Εάν όμως είναι ευφυής, τότε μπορεί να πάρει ανταλλάγματα, σημαντικά ανταλλάγματα, που μπορεί να φτάσουν μέχρι και το διαολόστρεμα, πώς λένε, διαολοστέλνο, να διαολοστείλουν τους Τούρκους στρατιώτες από την Κύπρο. Μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί, το ανέλησα αυτό χθες, δεν χρειάζεται παραπάνω. Όμως η εφημερίδα Cumhuriyet, που είναι αυτή που εκφράζει το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα τους Κεμαλικούς, έχει ένα άρθρο και τα λέει όλα αυτά μέσα. Απλά το αναφέρω, τα χώνει δηλαδή στον Ερντογάν άγρια για αυτό το θέμα. Πάμε να δούμε τώρα. Έδωσε μια συνέντευξη στον Κωστή Κωνσταντίνου στα Νέα, εδώ στην Αθήνα, ο Χριστοδουλίδης. Να πούμε μόνο 2-3 λέξεις από αυτό, δεν έχουμε και χρόνο. Λέει, είναι γεγονός, απαντώντας σε μια ερώτηση να την παραλείψουμε, είναι γεγονός πως μέσα από τη συνάντηση με τον Αμερικανό πρόεδρο, για πρώτη φορά ύστερα από 28 χρόνια, σφραγίζεται ο στρατηγικός διάλογος της Κύπρου με τη ΣΥΠΑ. Είναι ένας διάλογος που αγγίζει όλα τα θέματα, αρχίζοντας πρωτίστως, εγώ το υπογραμμίζω, από ζητήματα άμυνας και ασφάλειας, για τα οποία έχουμε δει τελευταίως δείγματα γραφής άμυνας και ασφάλειας. Και λογικά θα πρέπει να αναμένουμε να δούμε περισσότερα, λέει ο δημοσιογράφος. Οπωσδήποτε. Το επόμενο διάστημα μάλιστα θα πρέπει να αναμένονται πολύ σύντομα συγκεκριμένες εξελίξεις, οι οποίες θα ενισχύουν, θα θεμελιώνουν και, αν θέλετε, θα θεσμοθετούν αυτή τη συνεργασία μας με τη ΣΥΠΑ στα θέματα της άμυνας και της ασφάλειας. Τι σημαίνει αυτό θεσμοθετώ? Ότι θα υπογραφεί κάποια συμφωνία. Για να δούμε τι σημαίνει αυτό για την άμυνα και την ασφάλεια της Κύπρου. Το δούμε πρώτα και μετά να το κρίνουμε. Επίσης είπε ότι θα υπάρχουν και αμερικανικές επενδύσεις. Ακούω, διαβάζω, ότι πιθανόν, όπως έγινε εδώ, επένδυση του αμερικανικού κράτους στα ναυπηγεία με την Onyx, νομίζω δόθηκαν περίπου 150-160 εκατομμύρια δολάρια, έτσι θα δοθούν λεφτά για το αμερικανικά λεφτά, αμερικανική επένδυση δηλαδή, για το λιμάνι της Λάρνακας, που είναι ο εμπορικός λιμίν της Λεμεσού, είναι η καρδιά, αφού έκλεισε τη αμοχώς του, είναι η καρδιά της ναυτιλιακής βιομηχανίας στην Κύπρο. Εκεί βρίσκονται και οι έδρες των ναυτιλιακών εταιρεών κτλ. Αλλά μπορεί να υπάρχει και ένα δεύτερο λιμάνι. Υπάρχει χώρος και ένα δεύτερο λιμάνι. Και μαρίνα, αλλά και λιμάνι. Και εκεί πιθανόν να δούμε τους Αμερικανούς, για να μην έρθει κάποιος άλλος δηλαδή. Άρα αυτό που μπορούμε να τονίσουμε, λέει και άλλα δεν έχει σημασία. Πιστεύω ότι η Κυπριακή Δημοκρατία, η Κύπρος, έχει τεράστια γεωπολιτική αξία. Στο χέρι της κυβέρνησης της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι να χρησιμοποιήσει αυτήν τη γεωπολιτική αξία επωφελία της εθνικής υπόθεσης, που είναι η απελευθέρωση του νησιού και, γιατί όχι, η δημιουργία ισχυρών συμμαχιών, αλλά ως κράτος προς κράτος, ούτως ώστε να διασφαλιστούν και να εξυπηρετούν τα εθνικά συμφέροντα της Κύπρου. Και πάμε στην Τουρκία. Τα έχουμε πει και μερικές φορές. Εντάξει, τώρα όποιος δεν ξέρει σε βάθος τα ζητήματα σου λέει τι είναι αυτός τώρα κάθε μέρα για την Τουρκία. Καταρχάς θα σας διαβάσω τι γράφει ο Έφε Τσιαμάν. Είναι ένας Τούρκος, πολίτης της Τουρκίας, δηλαδή ο ίδιος λέει: εγώ δεν είμαι Τούρκος, έχω κάνει και τεστ DNA, δεν έχω καμία σχέση με τους Τούρκους, απλά γεννήθηκα εκεί. Είναι φυγάς από την Τουρκία, πολιτικός πρόσφυγας δηλαδή, ζει στον Καναδά, καθηγητής ακαδημαϊκός είναι, ο οποίος έχει μια ενεργό παρουσία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και ακούστε τι λέει στους Τούρκους, απαντώντας σε κάποιον που του άσκησε κριτική. Εφέ Τσιαμάν, εξόριστος ακαδημαϊκός. Είναι, αναφέρεται στον Τούρκο εθνικιστή, είναι με πάθος κατά της κατοχής της Παλαιστίνης από το Ισραήλ. Αλλά δεν είναι κατά της κατοχής της μισής Κύπρου, του 1/3 του Κουρδιστάν,
της Βόρειας Συρίας και ορισμένων περιοχών του Ιράκ. Είναι εκεί που ο τουρκικός στρατός κατέχει. Το κατεχόμενο Κουρδιστάν μέσα στην Τουρκία, αλλά κατέχει ένα μέρος στο Βόρειο Ιράκ, το 1/3, κατέχει τη Βόρεια Συρία, ορισμένες περιοχές, και κατέχει και, καλά, είπαμε και την Κύπρο. Για τον Τούρκο εθνικιστή λοιπόν, οι Εβραίοι είναι εισβολείς, αλλά οι Τούρκοι μπορεί να προέρχονται από την πατρίδα τους στην Κεντρική Ασία, να εισβάλλουν στην Ανατολία και να αφομοιώνουν τους ηθαγενείς της Ανατολίας, να τους κάνουν γενοκτονία δηλαδή. Αυτά είναι φυσιολογικά. Ακόμα και ιστορικά επιτεύγματα τα θεωρούν. Λένε ότι είναι μια ένδοξη ιστορία της εισβολής και της αφομοίωσης της γενοκτονίας των άλλων, και λέει γι' αυτά πρέπει να είμαστε υπερήφανοι. Η αθεράπευτη ξεδιάντροπη και η υποκρισία, η αθεράπευτη ξεδιαντροπιά και η υποκρισία έχουν γίνει ο εθνικός χαρακτήρας, δημιουργώντας βάση για βαρβαρότητα στον πολίτη της Τουρκίας που ενστερνίζεται αυτά. Φίλε, είσαι αστείος, μην το κάνεις. Είτε σοπάστε, καθίστε αναπαυτικά εκεί που είστε και σταματήστε να προσπαθείτε να κάνετε διαλέξεις στο έθνος για την ηθική ή για το διεθνές δίκαιο. Να είσαι λίγο συνεπής και με αρχές, να είσαι ειλικρινής και να είσαι σωστός και όχι υποκριτής. Λέει από πολίτη της Τουρκίας στους εθνικιστές. Πάμε να δούμε τώρα τι έκαναν, ακούστε. Πριν από 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, πήγε ο Μπαχτσελή να κάνει ένα άνοιγμα προς τους Κούρδους βουλευτές. Έφυγε από τα έδρανα του κινήματος εθνικιστικής δράσης και πήγε στο κόμμα των Κούρδων, στο ΝΤΕΜ. Έκανε χειραψία, τους 2 συμπροέδρους κτλ. Πήγαν οι Κούρδοι και αυτοί, ανταποκρίθηκαν, ανταπέδωσαν τις χειραψίες και μετά από λίγες μέρες είπε, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του, είπε να αποκηρύξει ο Ζαλάν την τρομοκρατία, να διαλυθεί το ΠΚΚ και να έρθει ακόμα και στη Βουλή ως επικεφαλής του κόμματος ΔΕΜ να μιλήσει μέσα στη Βουλή. Καλά, τι έγινε στην Τουρκία. Ακολούθησε η επίθεση των Κούρδων μαχητών, η ένοπλη επίθεση στην τουρκική αεροδιαστημική βιομηχανία μέσα στην Άγκυρα. Προχθές, 5 η ώρα το πρωί, πήγαν οι διοκτικές αρχές και συνέλαβαν τον δήμαρχο της πόλης Εσενγιούρτ. Είναι δήμος μέσα στην Κωνσταντινούπολη, που ανήκει στο Μητροπολιτικό Δήμο της Κωνσταντινούπολης, με 1 εκατομμύριο κατοίκους. Ο άνθρωπος αυτός είναι Κούρδος από το Βαν, ένα από τα... ήταν καθηγητής της νομικής είναι και του διεθνούς δικαίου, διατέλεσε καθηγητής σε πολλά πανεπιστήμια και ακόμα και πρίτανης νομίζω στο Πανεπιστήμιο της Μεσογείου στη Μερσίνα. Δηλαδή υπηρέτησε σε θέσεις του κράτους. Υποπαρακολούθηση ήταν συνεχώς και μόλις κάθισε πριν από 5 μήνες κάθισε στη θέση του δημάρχου. Πιο πριν ήταν σύμβουλος νομίζω στον Ιμάμπογλου. Τον συνέλαβαν και τον έβαλαν φυλακή ότι είναι μέλος του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του ΠΚΚ. Σήμερα τι έκαναν, ξέρετε? Άλλους 3 δήμους. Το δήμο του Μαρντίν, το δήμο του Μπάτμαν και το δήμο του Χαλφέτη. Στο δε δήμο του Μαρντίν, 82 χρονών ο δήμαρχος, ο Αχμέτ Τούρκ, ένας γεραιός πολιτικός του μέτρου, μιλίχιος, σοφός, παλιός πολιτικός. Έπιασαν λοιπόν, τον καθαίρεσαν από δήμαρχο και έβαλαν τον τοπικό νομάρχη, το ίδιο και για το Μητροπολιτικό Δήμο του Μπάτμαν και έβαλαν τον τοπικό νομάρχη και τον δήμαρχο της επαρχιακής πρωτεύουσας Χαλφέτη, στον νομό Σανλίου Ούρφα, τον οποίο τον αντικατέστησαν νομίζω με τον έπαρχο. Δηλαδή, άνθρωποι που ψηφίστηκαν από εκατομμύρια πολίτες με 70 και 80% ποσοστά, επειδή δεν μπόρεσε να τους νικήσει ο Ερδογάν που έφαγε τα λυσακά του, τους τιμωρεί. Υπόψη είναι ότι ο δήμαρχος του Χαλφέτη ονομάζεται Καραγιλάν και κατάγεται από την οικογένεια του Μουράτ Καραγιλάν που έγραψε το βιβλίο για το οποίο είμαστε υπερήφανοι που το εκδώσαμε,
η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν, όσοι ενδιαφέρεστε για την ιστορία του Κουρδιστάν, διαχρονικά την ιστορία, αλλά για την ιστορία του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος, να το διαβάσετε. Τεράστιας σημασίας. Τώρα για να δούμε τι λέει ο Ιμάμογλου για το θέμα. Λοιπόν, Ιμάμογλου. Η κυβέρνηση έχει χάσει τον έλεγχο και προχωρά σε ασυνεπείς και επιπόλαιες κινήσεις. Ο Αχμέτ Τούρκ, ο οποίος μόλις πριν από μια εβδομάδα παρουσία του αντιπροέδρου της τουρκικής δημοκρατίας συμφιλίωσε οικογένειες. Στην Τουρκία υπάρχουν οι φατρίες, ασιρέτ λέγονται, που μερικές φορές μεταξύ τους υπάρχει, όπως γινόταν παλιά στην Κρήτη, βεντέτα. Και μιλάμε για σκοτώνει ο ένας τον άλλον. Μερικές φορές η γερουσία, ο Αχμέτ Τούρκ 82 χρονών και δήμαρχος, παρουσία του του αντιπροέδρου της τουρκικής δημοκρατίας, τους έφερε κοντά και τους συμφιλίωσε. Αυτόν τον άνθρωπο, λέει, τον πιάνετε και τον αφαιρείτε την... Λέει λοιπόν, ο Αχμέτ Τούρκ, ο οποίος συμφιλίωσε οικογένειες με τον αντιπρόεδρο μόλις πριν από μια εβδομάδα, έγινε τρομοκράτης αυτήν την εβδομάδα. Στις δημοκρατίες, η συνέχεια της βούλησης των ψηφοφόρων είναι απαραίτητη. Εάν ο ερετός απομακρυνθεί για ένα λόγο από τα καθήκοντά του, καθαιρεθεί δηλαδή, τότε αντικαθίσταται από άλλο εκλεγμένο μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου. Η εξουσία επιλογής ανήκει μόνο στον ψηφοφόρο και δεν μπορεί να μεταβιβαστεί, για παράδειγμα, στο κράτος ή στην κυβέρνηση. Επιστρέφω σήμερα το απόγευμα από το Κάιρο, όπου ήρθα για τη συνάντηση του ΟΗΕ για το Habitat και αύριο διοργανώνομαι έκτακτη συνεδρίαση της Επιτροπής της Ένωσης Δήμων, της Κεντρικής Επιτροπής της Ένωσης Δήμων της Τουρκίας. Τώρα εσείς πέστε μου, σας παρακαλώ, είναι κράτος αυτό? Διότι η Δύση, το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι Βρυξέλλες, λένε εμείς είμαστε ο δημοκρατικός κόσμος και μαχόμαστε εναντίον αντιδημοκρατικών κρατών και κυβερνήσεων, όπως είναι η Ρωσία, το Ιράν, η Κίνα, η Βόρειος Κορέα. Πέστε μου, σας παρακαλώ, σε αυτές τις χώρες, δεν ξέρω τώρα στην Κίνα τι γίνεται, στις άλλες χώρες, καθαιρείται ένας δήμαρχος και λέει το κράτος, εγώ θα βάλω τον νομάρχη να είναι δήμαρχος. Και πού πήγαν οι ψήφοι εκατομμυρίων ανθρώπων? Αυτό το κράτος λοιπόν το χαϊδεύει, επειδή το έχει ανάγκη το ΝΑΤΟ, η Ουάσιγκτον και οι Βρυξέλλες, το χαϊδεύουν και καλούμαστε να το χαϊδεύουμε κι εμείς, το κράτος που έκανε γενοκτονίες στους Έλληνες. Καταλάβατε? Πάμε να δούμε τώρα. 2 γερμανικές οργανώσεις κατέθεσαν μήνυση στη Γερμανία κατά του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν και άλλων ανωτέρων Τούρκων αξιωματούχων, κατηγορώντας τους για εγκλήματα πολέμου στη Βόρεια και την Ανατολική Συρία. Η καταγγελία που κατατέθηκε στην Ομοσπονδιακή Εισαγγελία, παρακαλώ, αναφέρει τις επιθέσεις, αεροπορικές επιθέσεις που έκανε η τουρκική πολεμική αεροπορία σε μη στρατιωτικές υποδομές και ιατρικές εγκαταστάσεις στη Ροζάβα, βορειοανατολική Συρία, μεταξύ του Οκτωβρίου του 2023 και του Ιανουαρίου του 2024 και εγείρει ανησυχίες για τις ανθρωπιστικές επιπτώσεις των επιθέσεων αυτών στους Κούρδους αμάχους στην περιοχή. Ποιος θα μπορούσε να του διανοηθεί αυτή την μήνυση να την κάνει κάποια ελληνική οργάνωση? Ποιος θα μπορούσε? Για πέστε μου. Θα τον είχαν εξοβελήσει αυτοί που ξέρετε του Κολονακίου, έτσι, γιατί θα τους κάλαγε τη σούπα. Να δούμε τώρα τι είπε και ο πρόεδρος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, των Κεμαλικών. Σήμερα το πρωί, ενώ γίνεται ο λόγος για ειρηνική διευθέτηση του Κουρδικού, το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό είναι ο Αχμέτ Τούρκ, μία από τις σημαντικότερες προσωπικότητες του διαλόγου με τους Κούρδους στην πολιτική ζωή της χώρας. Και 2 άλλοι εκλεγμένοι δήμαρχοι. Σε αυτούς τους 3 λοιπόν, ενώ μιλάμε για διάλογο, για ανάγκη διαλόγου, τοποθετήθηκαν κρατικοί επίτροποι, διαχειριστές στους Δήμους. Έχουμε να κάνουμε με έναν ψυχικά διαταραγμένο, κακόκαρδο, βρώμικο, ξεδιάντροπο θρασί,
που αρπάζει τους δήμους, δεν ξέρω ποιον εννοεί, που δεν μπόρεσε να κερδίσει τις εκλογές. Αν εννοεί τον Ερντογάν, θα του κάνει μήνυση ο Ερντογάν. Ήδη προχθές το έκανε για τον δήμαρχο του Εσενγιούρτ. Λέει, αρπάζει τους δήμους που δεν μπόρεσε να κερδίσει τις εκλογές, χωρίς να πάρει κανένα μάθημα από όσα έγιναν εδώ και μέρες, χωρίς να δώσει σημασία σε αυτά που έχουν συμβεί. Και καταδέχεται να απολύσει πολιτικούς τους οποίους δεν μπορεί να νικήσει με πραξικόπήματα. Σας προειδοποιώ, τα λόγια κοντεύουν να τελειώσουν. Θα γίνει ό,τι είναι απαραίτητο για την καταπολέμηση αυτού του κακού. Καταλαβαίνετε που βρισκόμαστε στην Τουρκία. Πάμε στο Ισραήλ τώρα. Ακούστε. Υπάρχουν κινήσεις στο Ιράν. Μέχρι χθες λέγαν θα χτυπήσουμε πριν τις αμερικανικές εκλογές. Οι αμερικανικές εκλογές είναι αύριο. Μάλιστα υπάρχει και μία 48ωρη για σήμερα και για αύριο προειδοποίηση για κλείσιμο του εναέριου χώρου όλου του Ιράν, γιατί λέει θα γίνουν κάποιες ασκήσεις, που και αυτό εμβάλλει σε ανησυχίες στο Ισραήλ και όσους εμπλέκονται στην περιοχή, μήπως απόψε ή αύριο γίνει η επίθεση. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, βγαίνει ο Πεζεσκιάν και λέει, εάν το Ισραήλ ακολουθήσει μια στάση που δείχνει ότι θα υπογράψει μια εκεχηρία για τη Γάζα και για το Λίβανο, μπορεί και να αλλάξει και η ένταση με την οποία θα το χτυπήσουμε, δεν είναι θα το χτυπήσουμε, και ο χρόνος. Για να δούμε, η μεταφορά αεροπορικών δυνάμεων από τις ΗΠΑ στην περιοχή συνεχίζεται. Να δούμε τι είπε ο Πεζεσκιάν. Εάν το Ισραήλ δεχθεί μια εκεχηρία και σταματήσει να σφαγιάζει τους καταπιεσμένους και αθώους πληθυσμούς της περιοχής, αυτό θα μπορούσε να επηρεάσει την ένταση και τη φύση της απάντησής μας, δήλωσε ο Πεζεσκιάν, πρόεδρος του Ιράν, σύμφωνα με το επίσημο πρακτορείο του Ιράν, IRNA. Τώρα, το Ιράν δεν θα αφήσει καμία επίθεση κατά της κυριαρχίας και της ασφάλειάς του αναπάντητη, είπε. Το δε προχθές Σάββατο ο Χαμενεή είπε, οι εχθροί, τόσο οι ΗΠΑ όσο και το σιωνιστικό καθεστώς, πρέπει να γνωρίζουν ότι σίγουρα θα λάβουν σκληρή απάντηση σε αυτό που κάνουν εναντίον του Ιράν και του μετώπου της αντίστασης. Το Ιράν, χθες Κυριακή, η Wall Street Journal, το Ιράν σχεδιάζει μια ισχυρή επίθεση κατά του Ισραήλ, η οποία μπορεί να περιλαμβάνει πυράβλους με κεφαλές υψηλής ισχύως και άλλα όπλα, ανέφερε Κυριακή η Wall Street Journal, επικαλούμενοι Άραβες και Ιρανούς αξιωματούχους. Και αυτό έγινε μια μέρα μετά τη δήλωση του Χαμενεή, την οποία σας είπα. Αιγύπτος αξιωματούχος δήλωσε ότι η Τεχεράνη προειδοποίησε το Κάιρο ότι έρχεται η απάντηση που θα είναι ισχυρή και πολύπλοκη. Ένας Ιρανός αξιωματούχος φέρεται να είπε στη Wall Street Journal ότι το Ιράν πρέπει να απαντήσει, καθώς κατά την επίθεση σκοτώθηκαν 4 στρατιωτικοί και ένας πολίτης. Ο στρατός μας έχασε ανθρώπους, επομένως πρέπει να απαντήσουμε. Και πρόσθεσε ότι η επίθεση, η οποία πιθανότητα θα επικεντρωθεί σε Ισραηλινούς στρατιωτικούς στόχους, θα είναι πιο ισχυρή και θα έρθει μετά τις εκλογές της ΗΠΑ, αλλά πριν την ορκομοσία του νέου Προέδρου τον Ιανουάριο του 2025. Είπε επίσης ότι το Ιράν μπορεί ενδεχομένως να εκτοξεύσει πυράβλους και από το έδαφος του Ιράκ. Τώρα, μπροστά σε αυτήν την κινητικότητα και τις δηλώσεις του Πεζεσκιάν, του Χαμενεή, αλλά και των αξιωματούχων στη Wall Street Journal, έρχονται οι ΗΠΑ, οι οποίες, υπενθυμίζουμε τι είπανε από την προηγούμενη εβδομάδα η Λίντα Τόμας Γκρίνφιλντ, πρέσβης των ΗΠΑ στα Ηνωμένα Έθνη. Πιστεύουμε ότι αυτό θα πρέπει να είναι το τέλος της άμεσης ανταλλαγής πυρών μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν. Λέει, σταματήστε τώρα, λέει, σας τύπησε το Ισραήλ περιορισμένα, το είπαμε εμείς, τώρα σταματήστε το. Υπάρχουν δε δημοσιεύματα που λένε ότι, και η Wall Street Journal το λέει, ότι αν χτυπήσει τώρα το Ιράν, μετά η απάντηση στο Ισραήλ θα γίνει στις πυρηνικές εγκαταστάσεις. Και έχουμε τώρα στο Ισραήλ κάποια κινητικότητα. Μεγάλη κινητικότητα υπάρχει στο Ισραήλ, αφού αναμένεται νέα πυραυλική επίθεση από το Ιράν.
Αυξάνονται οι δηλώσεις Ιρανών αξιωματούχων, ορισμένες τις είπαμε, σε αραβικά μέσα, στα οποία ισχυρίζονται ότι η απάντηση του Ιράν θα έρθει σύντομα, μάλιστα με μεγαλύτερο αριθμό πυράβλων. Το Ιράν από σήμερα μέχρι μεθαύριο, μέχρι τις 6 Νοεμβρίου, κλείνει με σχετική νότα τον εναέριο χώρο του με πρόσχημα μια αεροπορική άσκηση που θα γίνει, και αυτό είναι ισχυρότατη ένδειξη για τους Ισραηλινούς. Μπορεί αυτό το 48ωρο να τους χτυπήσουν. Το Τελ Αβίβ έκανε γνωστό ότι την προηγούμενη Πέμπτη επισκέφθηκε το Ισραήλ ο επικεφαλής της κεντρικής διοίκησης των ΗΠΑ της CENTCOM, στρατηγός Μάικλ Κουρίλα, ο οποίος συνάντησε τον επικεφαλής των Χέρτσι Χαλέβη, των Ισραηλινών όπλων δυνάμεων. Είπαμε ότι έρχονται 12 στρατηγικά βομβαρδιστικά Β-52, αλλά και το αεροπλανοφόρο Αβραάμ Λίνκολν. Τώρα, διαβάζω αμερικανικά μέσα, εδώ για παράδειγμα ένα αμερικανικό μέσο που σχετίζεται με την πολεμική αεροπορία, που λέει ότι εκτός από τα Β-52 θα έρθει στην περιοχή και μία πρόσθετη μοίρα F-15 Strike Eagles, που σημαίνει ότι ενισχύεται η παρουσία των ΗΠΑ της Αμερικής. Αλλά αυτό που δεν μπορούν να καταλάβουν είναι το εξής, ότι οι Ιρανοί λένε και τι έγινε που έρχονται, δεν πρόκειται να μας κάνουν τίποτα, άλλωστε είναι και εύκολος στόχος, και θεωρούν ότι η παρουσία των Αμερικανών στην περιοχή ότι γίνεται για λόγους εντυπωσιασμού. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς καταλήγουν σε αυτό το συμπέρασμα, εκείνοι μπορεί να ξέρουν καλύτερα. Εγώ όφιλα να σας το πω. Τώρα, το Ισραήλ συνέλαβε την περασμένη εβδομάδα κάποιους 7 Ισραηλινούς αζερικής καταγωγής, οι οποίοι σύμφωνα με την Iran International εργάζονταν για το Ιράν επί 2 χρόνια για τις μυστικές υπηρεσίες, και είχαν βάλει ως στόχο, το Iran International είναι ένας πολύγλωσσος ιστότοπος που λειτουργεί από Ιρανούς ομογενείς, και επικαλούμενος Ισραηλινή πηγή, αυτός ο ιστότοπος λέει ότι αυτοί είχαν βάλει ως στόχο να σκοτώσουν τον αρχηγό του τον διοικητή της αεροπορικής βάσης στον Αμπατίμ, τον υποπτέραχο Γιωτάμ Σίνγκλερ, και έχουν αυξήσει οι υπηρεσίες ασφάλειας την προστασία, έχουν ένα κλειό προστασίας παρόμοιο με αυτόν που εφαρμόζουν στον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου και στο διοικητή της πολεμικής αεροπορίας. Το κάνουν και στο Σίνγκλερ. Ο Νετανιάχου πήγε στα σύνορα με το Λίβανο και ορκίστηκε ότι ο στρατός της χώρας θα πλήξει με σφοδρότητα τη Χεσμολάχ, ενώ οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί συνεχίζονται σε οχυρά της Σιητικής οργάνωσης. Πάντως, εκτόξευσε η Χεσμολάχ άλλες 100 ρουκέτες εναντίον του Ισραήλ. Είπε λοιπόν από τα σύνορα, με κράνος κανονικά ο Νετανιάχου, θέλω να είμαι σαφής, με ή χωρίς συμφωνία, κατάπαυση του πυρός, τα κλειδιά για την αποκατάσταση της ασφάλειας του Ισραήλ είναι πριν απ' όλα να απομακρυνθεί η Χεσμολάχ πέραν του ποταμού Λιτάνη, να υπάρξει αντίδραση σε κάθε απόπειρα να επανεξοπλιστεί και η στεναρή ανταπόθεση κάθε επιχείρησής τους εναντίον μας. Δηλαδή στην ουσία είπε, αυτή είναι η ώρα για να υπογράψω συμφωνία μαζί τους. Υπάρχει και ένα θέμα διαρροής εγγράφων από το επιτελείο του Νετανιάχου. Συνελήφθησαν 4 άτομα και στρατιωτικοί και ένας σύμβουλός του, που με την κατηγορία ότι έκαναν διαρροές στην εφημερίδα Bild της Γερμανίας με στόχο να τορπιλήσουν προσπάθειες που γινόντουσαν, που θα κατέτειναν στην απελευθέρωση των ομήρων. Συνεννόηση δηλαδή με τη Χαμάς. Σαμποτάριζε δηλαδή το γραφείο του Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου λέει, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Οι αντάρτες Χούθι λένε ότι εμείς θα συνεχίσουμε να κτυπάμε τα πλοία που εξυπηρετούν το Ισραήλ, και λέει παρακολουθούμε ότι πολλά πλοία συμφερόντων του Ισραήλ πουλιούνται σε άλλες εταιρείες, εμείς θα παρακολουθούμε, θα συνεχίσουμε να τους χτυπάμε, λέει. Η κυβέρνηση του Ισραήλ ειδοποίησε χθες Κυριακή επίσημα τον ΟΗΕ
ότι αποσύρεται από τη Συμφωνία για τη Λειτουργία του Γραφείου Αρρωγής και Έργων των Ηνωμένων Εθνών για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες στην Αιγής Ανατολή, τη UNRWA. Αυτά υποστήριξε ο ρεπόρτερ του Αμερικανικού ειδησιογραφικού ιστοτόπου Axios, ο Μπάρακ Ραβίντ. Αυτό δημιουργεί τεράστια ανησυχία σε όλους όσους εμπλέκονται στο θέμα της Γάζας, ότι θα έχει καταστροφικές συνέπειες ανθρωπιστικού χαρακτήρα για τους πολίτες της Γάζας. Ο στρατός του Ισραήλ διέψευσε σήμερα ότι έπληξε κλινική στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας την ώρα που βρισκόταν σε εξέλιξη εκστρατεία εμβολιασμού κατά της πολιομελίτιδας. Αυτό κατήγγειλαν οι τοπικοί παράγοντες και ο επικεφαλής του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Το Ισραήλ το διαψεύδει. Ο εκδότης της εφημερίδας Χαρέτς, είναι αριστερή εφημερίδα, σε μια ομιλία σε εκδήλωση στο Λονδίνο χαρακτήρισε τους Παλαιστίνιους μαχητές της ελευθερίας και ότι το Ισραήλ τους αποκαλεί τρομοκράτες. Έγινε ένας χαμός στο Ισραήλ και σήμερα με άρθρο προσπαθεί να τα μπαλώσει. Και νομίζω είναι σημαντικό και αυτό να το πούμε, τελευταία είδηση για το Ισραήλ. Η Χαμάς και η Φατάχ συμφώνησαν στη σύσταση μιας τεχνοκρατικής επιτροπής που θα αποτελείται από ανεξάρτητες μη κομματικές προσωπικότητες Παλαιστινίων για να αναλάβουν την επόμενη μέρα τη διακυβέρνηση της Γάζας. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Άρχισε αντίστροφη μέτρηση. Αύριο τέτοια ώρα θα έχουν ψηφίσει αρκετές δεκάδες εκατομμύρια Αμερικανοί. Τέτοια ώρα, έτσι. Στις πολιτείες που βρίσκονται ανατολικά. Σιγά σιγά αυτό προοδευτικά πάει μέχρι το Λος Άντζελες και την Καλιφόρνια. Ο Economist έχει μία μέθοδο με την οποία βγάζει συμπεράσματα. Λέει λοιπόν ότι δεν θέλω να σας μπλέξω και να σας μπερδέψω. Λέει ότι με βάση όλα τα σενάρια του μοντέλου ο Economist δίνει 56% πιθανότητες στον Τραμπ να κερδίσει τις εκλογές και 44% στη Χάρις. Αυτά είναι σημερινά χθεσινά, που σημαίνει φτάσαμε στο παραπέντε. Εγώ να σας πω την αλήθεια δεν ξέρω τι θα γίνει, θα περιμένουμε. Θα είναι ένα θρίλερ πιστεύω. Ο Τραμπ σε προεκλογική ομιλία δήλωσε ότι δεν έπρεπε να έχει φύγει ποτέ από το Λευκό Οίκο. Μετά την ήττα δεν είπε ακριβώς αυτό, γιατί και αυτό πάνε να το μπερδέψουν. Τι είπε ο άνθρωπος? Είχαμε στη διάρκεια των 4 χρόνων που κυβερνούσα τις ΗΠΑ, είχαμε τα πιο ασφαλή σύνορα στην ιστορία της χώρας μας την ημέρα που έφυγα. Δεν έπρεπε να είχα φύγει, δηλαδή δεν έπρεπε να έχω χάσει, είπε. Δεν είπε κακώς έφυγα, ενώ ειλικρινά επειδή τα είχαμε πάει τόσο καλά. Αυτά την ομιλία την έκανε στην πόλη Λίτιτς, στην Πενσιλβάνια, όπου μίλησε 1 ώρα και 40 λεπτά. Πώς αντέχει? Εδώ μιλάμε εμείς 1 ώρα και φεύγω με πονοκέφαλο κάθε μέρα. Διαβεβαίωσε ότι αύριο Τρίτη θα βρίσκονται εκατοντάδες δικηγόροι της εκστρατείας του σε κάθε εκλογικό κέντρο. Αναφέρθηκε στα επιτεύγματά του κατά τη διάρκεια της θητείας. Είχαμε την καλύτερη οικονομία στην ιστορία, είχαμε το τείχος για τους μετανάστες, είχαμε τα πάντα. Και το κορυφαίο θέμα είναι μία ανάλυση που έχω που λέει ότι είναι οι πιο κρίσιμες εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής από τότε που ιδρύθηκαν. Και μάλιστα λέει ότι για τη Δύση είναι η κρισιμότερη ιστορική καμπή των τελευταίων 5 αιώνων. Κάνει μια αναφορά στους BRICS και στο Καζάν, κάνει μια αναφορά και λέει ότι ενώ η Δύση προσπάθησε να... Αυτά είναι, η ανάλυση είναι του Guardian. Ενώ η Δύση προσπάθησε να απομονώσει και να αποδυναμώσει τη Ρωσία, πέτυχε ακριβώς τα αντίθετα. Η Ρωσία δεν είναι απομονωμένη και όχι μόνο δεν είναι απομονωμένη, αυτή η πολιτική επιτάχυνε τις διαδικασίες για να έχουμε άλλους 4 στους BRICS, άλλες 4 χώρες, Αίγυπτο, Αιθιοπία, Ιράν και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, και άλλες 24 χώρες που έχουν υποβάλει αίτηση και βρίσκονται στον προθάλαμο. Και λέει
Γιατί ήταν σημαντικό το Καζάν? Πρώτον, απέδειξε ότι οι κυρώσεις δεν οδήγησαν στην κατάρρευση της ρωσικής οικονομίας και πιθανότητα δεν θα οδηγήσουν ποτέ. Η Κίνα και η Ινδία είναι πρόθυμοι πελάτες για το πετρέλαιο και άλλα πράγματα, ότι η τοπική οικονομία της Ρωσίας αποδείχθηκε ανθεκτική, την ενισχύσαμε λέει με τις κυρώσεις αντί να την πλήξουμε. Το δεύτερο πράγμα που απέδειξε το Καζάν είναι ότι οι μεγαλύτερες αναδυόμενες οικονομίες της αγοράς δεν είναι πρόθυμες να υποκύψουν στις δυτικές πιέσεις. Αναφέρεται στην πολιτική των δασμών τους δασμούς που θα επιβάλλει ο Τραμπ 60% σε όλες τις κινεζικές εισαγωγές της ΗΠΑ. Και αυτό θα είναι ένα σημαντικό πλήγμα για την ιστορία. Και το κυριότερο που λέει ο Guardian: η νέα παγκόσμια τάξη υποτίθεται ότι θα παρήγαγε ευημερία για όλους, αλλά απέτυχε σε αυτούς τους στόχους, δεν τους πέτυχε. Σύμφωνα με την Παγκόσμια Τράπεζα, η πρόοδος στον αγώνα κατά της παγκόσμιας φτώχειας έχει σταματήσει ως αποτέλεσμα των πολέμων, της αύξησης του χρέους, της πανδημίας και της κλιματικής αλλαγής. Οι πλούσιες χώρες είναι ανίκανες ή απρόθυμες να ανταποκριθούν σε αυτήν την πολυκρίση, τη σύνθετη κρίση. Οι 7 πλουσιότερες χώρες και η Δύση γενικότερα συμπεριφέρονται σαν να είναι ακόμα τόσο ισχυροί όσο ήταν το 1944, τότε που δημιουργήθηκε η Παγκόσμια Τράπεζα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, από τη διάσκεψη του Bretton Woods. Όμως, η παγκόσμια οικονομία είναι πλέον διαφορετική. Ανεξάρτητα από το ποιος θα κερδίσει την κούρσα για τον Λευκό Οίκο, η κυριαρχία της Δύσης αμφισβητείται όπως με τέτοιο τρόπο που δεν έχει συμβεί τα τελευταία 500 χρόνια. Κατά την άποψή μου, είναι από τις σημαντικότερες προειδοποιήσεις. Η Δύση υποσχέθηκε περιορισμό της φτώχειας και η φτώχεια διευρύνθηκε. Αυτό τι θα κάνει? Θα οδηγήσει τις φτωχές χώρες να πάνε να βρουν μόνοι τους τη λύση στα προβλήματά τους με τους BRICS και με τον Παγκόσμιο Νότο. Αυτά για όσους αμφισβητούν τη διαπίστωση που έχουμε κάνει ότι αυτοί που υποτίθεται κυβερνούν τον κόσμο πολλές φορές το μυαλό τους δεν λειτουργεί σωστά, άλλο πάνε να κάνουν και άλλο τους βγαίνει. Και το είδατε πριν από λίγο. Λοιπόν, κλείνουμε την απόψινή μας εκπομπή. Πάμε λίγο στη Ρωσία και στην Ουκρανία. Εκεί ο αρχηγός του ΓΕΘΑ της Ουκρανίας χτυπάει καμπανάκι και λέει δεν πάνε καλά τα πράγματα. Όντως έχω δει ορισμένα σε κινούμενα σχέδια το κάνουν. Τώρα το animation, πώς λέγεται ρε παιδιά στα ελληνικά, πέστε και βοηθήστε λίγο, που δείχνει αναμέρα τον τελευταίο μήνα πόσα εδάφη κατέκτησαν οι Ρώσοι. Είναι πολλά, είναι πάρα πολλά. Αν δείτε το Βουγλεντάρ στο χάρτη, το πήραν μέσα στον Οκτώβρη και δείτε τώρα πόσο βόρεια από το Βουγλεντάρ έχει προελάσει ο ρωσικός στρατός. Πάνω από 50 χιλιόμετρα. Πάνω από 50 χιλιόμετρα. Και κινδυνεύει μια πόλη που λέγεται Κωνσταντινούπολη εκεί, πάνε προς τα εκεί. Τέλος πάντων, υπάρχουν προβλήματα στα μέτωπα για τις Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις και τα προβλήματα σχετίζονται με δύο παράγοντες. Ο ένας είναι το προσωπικό, δεν έχουν προσωπικό, και ο δεύτερος είναι τα πυρομαχικά. Το πυροβολικό, το ρωσικό, είναι 10/1 σε σχέση με το ουκρανικό. Αυτός ο συσχετισμός ήταν κάποτε 5/1, 6/1, τώρα έχει φτάσει 10/1, που σημαίνει ότι δεν έχει ίσως και σωλήνες αλλά και πυρομαχικά η Ουκρανία. Πώς θα πολεμήσεις όταν αυτός ο πόλεμος είναι, εντάξει, γίνεται στον αέρα, πυραυλοκεντρικός κτλ, αλλά κυρίως βληματοκεντρικός. Δηλαδή το πυροβολικό παίζει πραγματικά την καθοριστικότερη σημασία για να έρθουν μετά οι μονάδες ελιγμού και να προελάσουν. Πρώτα το πυροβολικό ισοπεδώνει τα πάντα. Όταν δεν έχεις πυροβολικό λοιπόν και έχει ο άλλος, τότε έχει το κλειδί της νίκης. Λέει ο Σίρσκι, ο αρχηγός ΓΕΘΑ. Ο στρατός μας αποκρούει μία από τις σφοδρότερες επιθέσεις της Ρωσίας από την έναρξη της εισβολής στη Ρωσία. Στην Ουκρανία το 2022. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας συγκρατούν μία από τις πιο ισχυρές ρωσικές επιθέσεις από την έναρξη μιας πλήρους κλίμακας εισβολής. Την ίδια στιγμή η Ρωσία προσεγγίζει ακόμα πιο δυναμικά το Ιράν μετά τη συνθήκη με τη Βόρεια Κορέα. Η Μόσχα δήλωσε ότι έχει
το Σάββατο άλλους 2 οικισμούς, τον Οκτώβριο νομίζω 10, σας είπα ποιους έχει καταλάβει. Ο Σίρσκι. Ο εχθρός δεν σταματά τις επιθετικές ενέργειες προς διάφορες κατευθύνσεις, χρησιμοποιώντας την αεροπορική υπεροχή και τη δύναμη πυρός μεγάλου βελληνικούς, ενώ έχει επίσης ένα σημαντικό πλεονέκτημα σε βλήματα πυροβολικού, 10-1. Ο Σίρσκι δήλωσε ότι ενημέρωσε τον πρόεδρο του Αμερικανικού Γενικού Επιτελείου Charles Brown, το είπαμε και χθες, για τις επίγουσες ανάγκες του Ουκρανικού στρατού, και ο Brown του είπε: εμείς θα σε στηρίξουμε, και εγκρίθηκε άμεσα στρατιωτική βοήθεια την Παρασκευή 425 εκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία. Είχαμε επιθέσεις με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και είναι σημαντικές. Ο Ζελένσκι στο καθημερινό του βίντεο δήλωσε το Σάββατο ότι αναφέρθηκαν πλήγματα στην περιοχή Πολτάβα και σε βορειοανατολικές περιοχές Σούμι και Χάρκοβο. Φέτος έχουμε αντιμετωπίσει την απειλή των μη επανδρομένων αεροσκαφών Σαχέντ σχεδόν κάθε βράδυ, μερικές φορές το πρωί, ακόμα και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Η Ουκρανική πολεμική αεροπορία δήλωσε ότι αεράμενα κατέστρεψε 39 από τα 71 ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη που εκτοξεύτηκαν κατά τη διάρκεια των αεροπορικών επιθέσεων της Μόσχας στην Ουκρανία της νύχτας προς το Σάββατο, Παρασκευή προς Σάββατο. Ο Ζελένσκι κατηγόρησε τις ευρωπαϊκές, κινεζικές και αμερικανικές εταιρείες ότι παρέχουν ανταλλακτικά για τα ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη όπως μικροτσίπ και συστήματα καθοδήγησης. Επίσης υπάρχει ένα θέμα για η Ρωσία κατηγορεί την Ουκρανία ότι δεν ενδιαφέρεται για την ανταλλαγή εχμαλώτων, έχει περίπου 1.000 εχμαλώτες για ανταλλαγή να δώσει η Ρωσία και να πάρει αντίστοιχο αριθμό. Η Ουκρανία λέει όχι, εμείς θέλουμε. Τέλος πάντων υπάρχει ένα τέτοιο θέμα και 2 δορυφόρους εκτοξεύουν, ιρανικούς δορυφόρους. Οι 2 ιδιωτικοί δορυφόροι που θα τεθούν σε τροχιά στη διάρκεια της νύχτας από ρωσικό πύραυλο Σογιούζ, ανακοίνωσε η πρεσβεία του Ιράν στη Ρωσία στο πλαίσιο της ενίσχυσης της συμμαχίας ανάμεσα στη Μόσχα και την Τεχεράνη. Αυτό λοιπόν θα γίνει Τρίτη 5 Νοεμβρίου 02 και 48 ώρα Τεχεράνης, 1 και 18 δηλαδή, 1 και 48 ώρα Ελλάδος, από πύραυλο Σογιούζ. Λέει ότι αυτή είναι για εμπορικούς σκοπούς, όμως η Δύση φοβάται ότι αυτοί οι δορυφόροι μπορεί να χρησιμοποιηθούν για να κατευθύνουν βαλιστικούς πυράβλους που μπορεί να φέρουν και πυρηνικές κεφαλές. Και τέλος η Μπέρμποκ βρίσκεται στην Ουκρανία και λέει εμείς θα συνεχίζουμε να στηρίζουμε την Ουκρανία. Η Ουκρανία πολεμά και για την ασφάλεια της Ευρώπης. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ευχόμαστε, δεν περνάει από το χέρι μας τίποτα, να γίνει το καλύτερο για την ανθρωπότητα στις εκλογές των ΗΠΑ. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά, και απόψε είπαμε ότι είναι 4 Νοεμβρίου και όχι Δεκεμβρίου. Λοιπόν, καληνύχτα, γεια σας.